बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अस्सलामु अलैकुम। सुनाओ दोस्तों की हाल चाल है, ठीक हो? साढ़े कोई फ्रिज आ उतले खाने कोई नहीं कूलिंग कर रही तो थल्ले वाले खाने जड़ियाँ कूलिंग कुछ हो रही इस अब ब्लॉकिंग हो गई इसकी तो उन्हें खोल के चेक कर दिया थल्ले वाला खाना Meno? E ti pago se ono, αυτό. Δηλαδή χάλασε αυτό τώρα. Μα λέει και εγώ γιατί δεν σπάει τον πάγο. Γιατί αφού στο βράδυ που κάνει παπ και το σπάει. Ενώ αυτή τη φορά θες να το τραβήξουμε πιο έξω για να είσαι πιο καλά. Εντάξει. Αυτό μέσα εκεί πάει τσόντα. ठीक है Kacang lo. चलो Oh, tadi di. Gas monkey. Ναι, το είδα. Κάνει και κατάρτιση. Αλλά αυτό που από τις τρύπες εκεί. Ναι. Εδώ δεν πήρα. Ναι, ναι. Και πάνω μετά εδώ έξω είναι εκεί. Κοίτα, όταν ξέρει ο άνθρωπος που θα κοιτάξει, ξέρει το πρόβλημα. Κάνουμε αυτό.
Και πήρε 2 ντεπών, αλλά μέχρι πηδάει. Γυρνάζεις πάλι, ναι. Μα είπες είσαι. Άρε ξύλο που θέλεις. Ποιος θα του δώσει λίγο ξύλο να κοιμάται. Έτσι. Το ξέρω. Γι' αυτό είναι έτσι. Τα μούτρα του κοίτα τα πώς είναι. Πώς είναι. Δεν ακούς γιατί μίλες ότι είναι το αλλά πιο λίγο. Να κοιμάσαι. Αυτά δεν είχαν τίποτα. Έτσι τρούπια ήταν. Τώρα μου πέτει και Από φρέο και τέτοια δεν θέλει, Όχι, έχει φρύο. Πόσο καταλαβαίνεις ότι έχει φρέο. Άμα χωρίς φρύο δεν κάνει πάγκο. Α, δεν κάνει πάγο. Όχι. Αυτό δεν πρέπει να το βάλουμε να δουλέψει αμέσως, Το βάλουμε τώρα. ή δεν πειράζει. Έχει μέσα μότελ λάδια. Όταν πάμε μακριά και ανεβαίνει πάνω λάδι. Και όταν αφήσουμε μισή ώρα, μία ώρα πάλι κατεβαίνει λάδι μέσα στο έρχεται με το μότελ. Μετά βάζουμε μπρίζα. Άμα το βάλουμε κτίφτια, λάδι πάει πάνω και που είναι μικρή σωλήνα έχει ένα μπουλκάρι εκεί. Για να ξέρω εγώ τώρα αυτά που μου λέει. Ναι. έτσι εδώ. Αντρόταν Τι λες. 2 μικρά βίντεο. ठीक है. Να κάτσε να κάτσε να δω. Βάζει που δεν είναι. Γιατί να τα σκουπ. Όσο και είναι. Ναι. Ψηλό είναι αυτό το κατσαβίδι. Τι κάνει. दूसरा टाट कर Όχι, δεν είναι. Πρέπει να βάλεις το τέτοιο να τώρα συνήθως. Τώρα είσαι μάγκα. Να πάρω τούτο αυτό και τα άλλα τα λινιέτα. Είναι λίγο έτσι βράδυ. τα λέει. Εντάξει. Εντάξει, ευχαριστώ. Άλλο που να είναι. Μπράβο. Είδες το αυτό το βάλεις. Μόνο πέρα. 2 ήταν. Ναι, 2 είναι. Τι βάλεις άλλο. Δεν θέλω άλλο. Φτάνει. Αυτό τώρα θα είναι μέσα.
Rama. Eh,